Ναι. 1-2. Ναι. Ναι. 1. Ναι. Ναι. 1, 2, 3, 4. Ναι. Ναι. Ζέστη. Παρακαλώ. Όχι. Ο Δημήτρης ο Μίχος με τον Κώστα το Χειράκι και ετοιμάζονται να πάρουν τη σημαία του τερματισμού από τον αλυτάρχη μας, τον κύριο Μαρατζίδη. Συγχαρητήρια Δημήτρη, συγχαρητήρια Κώστα. Σύμφωνα με τα ανεπίσημα αποτελέσματα, το πλήρωμα φέρεται να είναι πρώτο στη γενική κατάταξη. Θα περιμένουμε βεβαίως τα επίσημα αποτελέσματα. Εδώ. Ξεκίνησαν πρώτο πλήρωμα, κέρδισαν τις περισσότερες ειδικές στο αγώνα. Γεννάτη τώρα στη ράμπα του τερματισμού. Δημήτρης Μίχος, Κώστας Χειράκης, Mitsubishi Lancer Revolution 9. Χειροκροτήστε τους. Συγχαρητήρια παιδιά. Πρωτοπόροι πλέον στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα με τους βαθμούς που συγκεντρώνουν της νίκης. Ευχόμαστε καλή συνέχεια. Και στη ράμπα του τερματισμού ΑΟΘ Team, Παντελής Τοψής, Κώστας Τσότσος, Mitsubishi Lancer Revolution 9. Τοψής, Λίκη Μόλι, Ήταρο. Το αυτοκίνητο με νούμερο 4, μέλη του ΑΟΘ, ο Παντελής ο Τοψής με τον Κώστα τον Τσότσο. Παντελή, εδώ. Σύμφωνα με τα ανεπίσημα αποτελέσματα, τρίτη στη γενική κατάταξη. Παντελή και Κώστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα στη ράμπα του τερματισμού από την Αλεξανδρούπολη το πλήρωμα Άκης Καλούδης, Σπύρος Ρούφος με ένα αυτοκίνητο προδιαγραφέων S2000, Peugeot 207 S2000. Ο Άκης ο Καλούδης με τον Σπύρο το Ρούφο, οι περσινοί πρωταθλητές Βορειοελλάδος. Με ένα αυτοκίνητο φερμένο από την Ιταλία, απευθείας από τους αγώνες του Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος και του WRC. Ένα αυτοκίνητο που κοσμεί τους αγώνες μας
και είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι που είχαμε την χαρά και την ευκαιρία να το δούμε. Δεύτερη γενική σύμφωνα με τα ανεπίσημα αποτελέσματα. Τέταρτο αυτοκίνητο στη ράμπα του τερματισμού. Ο Γιώργος ο Γιώργος ο Κοσμόπουλος με τον Σπύρο τον Παρδάκη με ένα Renault Clio R3 Maxi. Από τον Βόλο ο πρόεδρος του Συνδέσμου Οδηγών Αγώνων με έναν καταπληκτικό αγώνα σήμερα. Έπαιζε διαρκώς μέσα στην πρώτη τετράδα. Τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά ανασφαλή για να τα αναφέρουμε αυτή τη στιγμή. Τα ανεπίσημα τον φέρνουν κάπου μεταξύ της τρίτης και τέταρτης θέσης στη γενική. Μέσα στην πρώτη πεντάδα είναι ο πρωταθλητής μέχρι στιγμής στο πρωτάθλημα F2, ο πρωτοπόρος στο πρωτάθλημα. Και το επόμενο κόσμημα, Peugeot 206 Fitcar, ο Κώστας ο Καλιβελάκης με τον Λεωνίδα το Μαχέρα. Ένα πλήρωμα που θαυμάσαμε σήμερα όλη τη μέρα στο βουνό. Εξαιρετικός αγώνας για το Καλιβελάκη. Πρώτος στην F3 σύμφωνα με τα ανεπίσημα αποτελέσματα, δηλαδή πρώτος δικίνητος μέχρι 1600 κυβικά. Το νούμερο 18 στη ράμπα, ο Γιάννης ο Βαλαβάνης. Με το Μενέλαο τον Τζαβδαρίδη. Παρακαλούμε το πλήρωμα έξω για φωτογραφία. Έξω από το αυτοκίνητο. Με ένα αυτοκίνητο Honda Civic Type R. Έτσι μπράβο. Μια φωτογραφία με τα μαλλιά μπερδεμένα. Συγχαρητήρια στο πλήρωμα Βαλαβάνης Τζαβδαρίδης. Οι οποίοι παρά τα προβλήματα που αντιμετώπισαν στη διάρκεια του αγώνα κατάφεραν να τερματίσουν σε πολύ καλή θέση στη γενική. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Βαλαβάνη. 8. Ο Απόστολος Μπατσάρας με τον Χρήστο Βιβλιτζή. Του Σέρβης Γεωργάκας της Κοζάνης, Πτολεμαϊδιώτες. Η Πτολεμαίδα με μια εξαιρετική παρουσία στο φετινό ράλι της Διεθνούς Εκθέσεως με 3 συμμετοχές. Την πρώτη τη θαυμάζουμε αυτή τη στιγμή επάνω στην εκκίνηση, στη ράμπα τερματισμού. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μπατσάρα. Και το νούμερο 12, ο ωραίος Γιάννης Μπεσλίδης με τον Χρήστο Νάνο και το πάντα περιποιημένο Golf 3 Kit Car. Συνήθως σε χρώματα που προκαλούνε. Συγχαρητήρια στο πλήρωμα για την εξαιρετική προσπάθεια σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Τα ανεπίσημα αποτελέσματα που με ενημερώνει ο κύριος Αλιτάρχης, τα ανεπίσημα το υπτάμενο Γιάρης, ο Πάζονεν με τον Καράσο, το Γιώτα Γιάρης, Πάζονεν Καράσο της Αλάλ Team. Πρώτος στα 1300, όχι μόνο σήμερα στην Α5, όχι μόνο σήμερα, αλλά και στο πρωτάθλημα και πρώτος και στην F3. Ήτανε πρώτος στο πρωτάθλημα, εξακολουθεί να παραμένει και έτσι όπως πάει δεν χάνει το πρωτάθλημα με τίποτε. Τον θαυμάσαμε σε καταπληκτικά περάσματα σήμερα στο βουνό. Συγχαρητήρια!